Καλώς ήρθατε όλες και όλοι. Είμαι η Κατερίνα και είναι ώρα να δημιουργήσουμε. Παίρνουμε ένα χάρτινο πιατάκι, το γυρίζουμε από την κάτω πλευρά και κόβουμε ένα τρίγωνο που αντιστοιχεί στο 1/6 της περιμέτρου. Εγώ το κάνω με το μάτι γιατί η απόλυτη ακρίβεια λίγη σημασία έχει. Τώρα κόβω στη μέση το κομμάτι που μου έχει μείνει. Θα βάψω και τα 3 μέρη με τέμπερα. Το δέντρο μου θα είναι πράσινο, όμως αν κάποιο παιδί θέλει να κάνει το δικό του άλλο χρώμα, έχουμε κάθε λόγο να το αφήσουμε να εκφραστεί ελεύθερα. Για κορμό, βάφω ένα γλωσσοπίεστρο καφέ. Όταν η μπογιά μου έχει στεγνώσει, κολλάω με λευκή παχύρευστη κόλλα το πρώτο από τα μεγάλα μου κομμάτια και στη συνέχεια το δεύτερο. Βάζω μανταλάκια για να παραμείνουν σταθερά μέχρι να στεγνώσει η κόλλα. Καλό θα ήταν να είχα κολλήσει και το μικρό κομμάτι. Επέλεξα όμως να του βάλω πρώτα την κορυφή. Έχασα έτσι λίγο χρόνο μέχρι να στεγνώσει και αυτό, αλλά δεν πειράζει. Τώρα που το δέντρο μου είναι σταθερό, θα το διακοσμήσω με αυτά τα γυαλιστερά αυτοκόλλητα αστεράκια που δεν αντιστάθηκα και αγόρασα από το βιβλιοπωλείο. Εναλλακτικά θα μπορούσαν να μπουν μπαλίτσες από τέμπερα με το δάχτυλο, μπαλάκια πον-πον ή γκοφρέ, αστεράκια από χαρτί και δεν θα κουραστώ να λέω όποια υλικά έχετε στη διάθεσή σας. Το δεντράκι μου είναι έτοιμο και μπορεί στα χέρια ενός παιδιού και κυρίως στη φαντασία του να αποκτήσει τη δική του προσωπικότητα και να ζήσει διάφορες περιπέτειες μέσα από το συμβολικό παιχνίδι. Για να φτιάξω το τρισδιάστατο ελαφάκι μου, βάφω ένα λευκό χαρτόνι καφέ για τα κερατάκια του, γιατί δεν έχω καφέ χαρτί και όσο στεγνώνει θα δημιουργήσω το κορμάκι του. Έχω ένα λευκό χαρτί που θα είναι η βάση μου και στο ίδιο μέγεθος ένα μπέζ. Κόβω το μπέζ στη μέση και βάζοντας κόλλα κάνω ένα κύκλο για το κεφαλάκι με το μισό χαρτί. Το άλλο μισό
το διπλώνω στη μέση και κόβω ένα περίπου οβάλ σχήμα. Διπλώνω γύρω στο 1/100 τα ποδαράκια του και τα κολλάω στο λευκό χαρτί μου για να μοιάζει ότι βρίσκεται στα χιόνια. Ολοκληρώνω τα πατουχάκια του με το μαρκαδόρο μου και είναι ώρα να κόψω τα κερατάκια του. Το χαρτί που χρησιμοποιώ εδώ το έχω βάψει με μολύβι για να σας δείξω ότι μπορώ να δουλέψω με διαφορετικά υλικά για την ίδια κατασκευή. Το ελαφάκι χρειάζεται και μία ουρά, οπότε θα κόψω ένα κομμάτι από το χαρτί που μου περίσσεψε πριν, το οποίο θα καταλήγει σε μυτούλα. Θα το τσακίσω λίγο για να μπορώ να την κολλήσω. Με κόλλα στικ τοποθετώ και το κεφαλάκι του, τα κερατάκια, αφού τα τσακίσω λίγο, τα μάτια και τη μύτη του. Επιλέγω να μην βάλω πον-πον ή ματάκια που κουνιούνται, γιατί νομίζω ότι το αποτέλεσμα είναι πολύ χαριτωμένο και με τα πιο απλά υλικά. Μια ωραία κάρτα με ευχές που θα ζωγραφίσει ή θα γράψει το κάθε παιδί είναι πάντα χρήσιμη για τα Χριστούγεννα. Αν δεν ξέρει να γράφει, μπορεί να σας πει ό,τι θέλει και να το γράψετε εσείς χωρίς λογοκρισία. Διπλώνω το χαρτόνι μου στη μέση και με το μαρκαδόρο μου φτιάχνω γυρλάντες με λαμπάκια.
ανάλογα πάντα με την ηλικία που έχει το κάθε παιδί και το επίπεδο της λεπτής του κινητικότητας συμμετέχει στη δραστηριότητα. Για να βάλω τα φωτάκια μου χρησιμοποιώ μπατονέτες και τέμπερα. Αλλά και πάλι θα μπορούσαν να μπουν και με το δάχτυλο, με μολύβια, μαρκαδόρους και για να μην σας κουράζω, με πολλούς και διαφορετικούς τρόπους. Ο κάθε μικρός δημιουργός μπορεί να επιλέξει. Η κάρτα μου είναι έτοιμη. Αν σας άρεσε το βίντεο, μπορείτε να κάνετε εγγραφή. Θα τα πούμε και πάλι σύντομα.